Σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί μας γονείς και φίλοι, σας καλωσορίζουμε απόψε στην εόρτη εκδήλωσή μας, η οποία πραγματοποιείται με την ευκαιρία της μεγάλης δεσποτικής εορτής των Χριστουγέννων, την οποία ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος αποκαλεί Μητρόπολη των Εορτών. Όλοι εμείς οι οποίοι συμμετέχουμε στη συνάντηση των ενωριών της Σάμου και κατηχούμαστε με την παιδαγωγία του Χριστού, θελήσαμε σήμερα, με την ευλογία του Σπασμιωτάτου και τη βοήθεια των σεβαστών πατέρων και εφημερίων των ναών μας, να τιμήσουμε τον τρόπο αυτό τον Κύριό μας. Χαιρόμαστε πολύ για τη συμμετοχή σας. Τα παιδιά πάντοτε, εξαιτίας της απλής και ταπεινής τους καρδιάς, όπως δίδαξε ο Χριστός, έχουν τη δυνατότητα να εκφράζουν με ιδιαίτερη ζωντάνη και ενθουσιασμό το μήνυμα της μεγάλης αυτής εορτής και να μας δώσουν να αντιληφθούμε τη σημασία των Χριστουγέννων για τον σύγχρονο άνθρωπο. Με τα τραγούδια, τα κάλατα και κάποιες σκέψεις οι οποίες θα ακολουθήσουν, θέλουμε να εκφράσουμε τους συμβολισμούς για τη ζωή μας. Θέλουμε η καρδιά μας να μοιάζει με την καθαρή και ταπεινή φάτνη, να πλησιάσουμε σαν τους μάγους στον Χριστό με ενθουσιασμό και επιμονή και ως δώρο να προσφέρουμε την καρδιά μας και να μοιάζει με κήπο καθαρό, χωρίς τα αγκάθια του εγωισμού και της πονηρίας, αλλά με τη φιλάνθρωπη συμπαράσταση προς τους αδερφούς μας. Ίσως είναι ευκαιρία τα φετινά Χριστούγεννα, αγαπητοί μας, αφού παιδί γεννήθηκε για χάρη μας ο προαιώνων Θεός, να φτιάξουμε μια άλλη, καλύτερη σχέση μαζί Του, αλλά και μια άλλη, καλύτερη σχέση με τους ανθρώπους μας. Με την ελπίδα ότι θα σας ευχαριστήσει η ταπεινή μας εορτή, παρακαλούμε να χαρείτε την προσπάθειά μας και να ευχηθείτε να έχουμε όλοι μας την ευκαιρία να βρει ο Χριστός καθαρή την καρδιά μας και ανοιχτή την πόρτα για να μπει στη ζωή μας.
Του χρόνου να σας πούμε, βάλτε μας κρασί.
πρόγευμα του Αγίου του Δεκαημέρου, με το οποίο προαναγγέλλονται οι εορτές του και ιδιαιτέρως αγαπητό στα παιδιά, αλλά και στους νιώθουν παιδιά, είναι τα κάλαντα και τα διάφορα τραγούδια που τις ημέρες αυτές ακούγονται. Τι είναι όμως τα κάλαντα? Κάλαντα είναι η διάθεση συγκέντρωσης συνάντησης σε μια κοινωνία ακοινώνητα. Κάλαντα είναι να ανοίγεις την πόρτα του σπιτιού σου, να ξεκινήσεις τον δρόμο, να αναζητάς τον άλλο, να θες να του χτυπήσεις την πόρτα, να αποζητάς το πρόσωπό του. Αν σκεφτούμε σε βάθος, κάλαντα είναι η μετάδοση της χαρμόσυνης είδησης. Ότι η ελπίδα έρχεται από αύριο. Ότι ο άνθρωπος συναντιέται με τον Θεό, μετέχει στη σάρκα του Θεού. Γίνεται με λίγα λόγια κοινωνός ενός άλλου τρόπου ύπαρξης, τον οποίο προσφέρει μόνο ο Θεός. Τα κάλαντα είναι η αποζήτηση μιας επικοινωνίας με τον άλλο. Έχουμε κάτι να του πούμε, όμως δεν παραβιάζουμε την ελευθερία του. Γι' αυτό και ρωτάμε, να τα πούμε? Είναι σαν να του λέμε, αδερφέ, εμείς πιστεύουμε σε κάτι που το θεωρούμε σπουδαίο, που νιώθουμε ότι δίνει νόημα στη ζωή μας. Σκεφτόμαστε να σου το πούμε και εσύ κατόπιν διαλέγεις και παίρνεις. Να τα πούμε? Έχουμε προσέξει άραγε ότι δεν υπάρχουν κάλαντα ξεχωριστά για άρχοντες ή ξεχωριστά για τον λαό. Καλή ημέρα άρχοντες, λέμε. Όλοι αποκαλούνται άρχοντες και το σπίτι τους αποκαλείται αρχοντικό. Τα κάλαντα κομίζουν ένα όραμα. Μια κοινωνία αρχοντάδων, δίχως υποτελείς, δίχως δούλους, δίχως εξαθλιωμένους. Είναι ένα όραμα εμπνευσμένο από τη ζωή της Εκκλησίας. Από ένα Θεό που προσφέρει τον ίδιο τον εαυτό σε όλους αδιακρίτως. Και αυτή την προσφορά εμείς τη λέμε Θεία Ευχαριστία. Και όταν τραγουδάμε «Χριστός γεννάται σήμερα», πραγματικά κυριολεκτούμε. Στη γλώσσα και τη ζωή της Εκκλησίας, τα Χριστούγεννα σημαίνουν σάρκωση, που θα πει πως ο απερινόητος, ο απρόσιτος, ο άκτιστος Θεός ταπεινώνεται. Γίνεται ένα με τη φθαρτή και θλιπτή μας φύση. Πραγματικά, όχι φανταστικά. Γίνεται πλήρης, όμοιος με εμάς άνθρωπος. Αποκτά σάρκα και οστά. Και αδειάζει θεότητα μέσα στο κορμί της ανθρωπότητας. Από αγάπη και μόνον. Μυστήριο ξένο, ορό και παράδοξο. Ψάλλει ο ύπνοδός της Εκκλησίας. Και έχει βαθιά επίγνωση του μυστηρίου το οποίο συμβιλείται. Μυστήριο ξένων, παράδοξων και μεγαλειώδες, που γίνεται αντιληπτό όσο μπορεί να το αντιληφθεί ο άνθρωπος, μόνο με πίστη, μόνο με εμπιστοσύνη στο Θεό και την ασυνείδητη συμμετοχή στη μυστηριακή ζωή της Εκκλησίας, δηλαδή στο ίδιο το σώμα του Χριστού. Και έτσι, χωρίς όρους, αλλά και χωρίς όρια, βιώνει την αποκάλυψη του Θεού στη ζωή του. Τα κάλαντα και τα τραγούδια που ακούμε αυτές τις ημέρες αποτυπώνουν την πίστη της Εκκλησίας ότι η σάρκωση του Χριστού δίνει ουσία στη ζωή μας. Βλέποντας τις εικόνες της γέννησης, παρατηρούμε ότι τα βράχια είναι ζωγραφισμένα έτσι ώστε να στρέφονται προς τον Χριστό. Τα δέντρα χαμηλώνουν. Τα άλογα ζώα της φάβλης λες και προσεύχονται με τον δικό τους τρόπο. Τα πάντα συμμετέχουν. Και οι μελωδίες, εκκλησιαστικές ή κοσμικές, ακριβώς αυτό μαρτυρούν. Τα Χριστούγεννα δεν είναι απλώς η αναπόλυση ενός μακρινού παρελθόντος. Είναι η δυνατότητα του σύγχρονου ανθρώπου να γίνει μέτοχος της Βιθλεέμ σήμερα. Είναι η δυνατότητα να μεταμορφωθούν οι πρώτες ύλες της ζωής μας, το ψωμί και το κρασί, σε σώμα και αίμα Χριστού, που γεννήθηκε εν Βιθλεέμ την πόλη πριν τόσα χρόνια, για να νικήσει το θάνατο, για να αναστηθεί, χαρίζοντάς μας ζωή αιώνιων. Και στη σύγχρονη ζωή μας διατηρείται ακόμα μια υπόθεση, η οποία μπορεί να βιωθεί σε όλες τις διαστάσεις. Όσο ακόμα παίρνει τους δρόμους η αλήθεια των καλάντων, ιδιαίτερο στοιχείο του ορθόδοξου ελληνισμού, που τόσο αντυχεί στο καλέσμά τους σε έναν αλλιώτικο τρόπο ύπαρξης, παραμένει ζωντανή ελπίδα, παραμένει άσβεστη φλόγα. Τα ήθη και τα έθιμα των Χριστουγέννων αποτελούν πηγαία έκφραση του λαού μας. Η τήρησή τους έχει ιδιαίτερη σημασία τόσο για την ελληνοορθόδοξη παράδοσή μας, όσο και για την ανάπτυξη ενός θρησκευτικού συναισθήματος στον πιστό λαό. Αρκεί να μην αποτελούν τον μόνο στόχο, αλλά και τον τρόπο για την επίτευξη του στόχου αυτού, που δεν είναι άλλος από το να αντιληφθούμε και να πραγματώσουμε το αληθινό, το βαθύτερο νόημα των Χριστουγέννων.
αυτά τα ήθη και τα έθιμα των ημερών, που φημισμένη έμφασή τους είναι τα κάλαντα των ημερών αυτών, περνάει η θεολογία και η φιλοσοφία της ζωής μας. Μια ζωή που πιστεύει στο σαρκοθέντα Υιό και Λόγο του Θεού. Αυτή η ίδια θεολογία γύρισε έναν πολιτισμό που ξέρει γιατί γιορτάζει Χριστούγεννα και πώς πρέπει να ζει τις εορτές της Θείας Επιφάνειας του Κυρίου μας και αποτυπώθηκε διαχρονικά. Στην υμνολογία των Αγίων ημερών, με τη θεολογική ποίηση, με το κατανυκτικό μέλος των τροπαρίων, με την ορθόδοξη απεικόνιση της γέννησης, με το βρέφος Ιησού τυλιγμένο στα νεκρικά σάβανα μέσα σε λάρνακα, να θυμίζει το Σταυρό, την ταφή, την Ανάσταση, με τους τρεις μάγους να τον προσκυνούν εκπροσώπου όλων των εθνών και των ανθρώπων, προσφέροντάς του χρυσό επειδή είναι βασιλιάς, λιβάνι επειδή είναι Θεός και Σμύρνα επειδή είναι άνθρωπος. Ακόμη αποτυπώθηκε στο διάβο των αιώνων, στην απλή διδαχή του ιερέα προς τα παιδιά της φινορίας του, στην ταπεινή λογοτεχνία του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη και του Φώτη Κόντογλου, που ανατράφηκαν στην αναγεννημένη ορθόδοξη λειτουργική ζωή και παράδοση και γι' αυτόν τον λόγο κράτησαν την πίστη των ανθρώπων στο σωστό της ύψος. Ακόμα στο λαϊκό πολιτισμό μας, που τραγουδά τη σάρκωση και τη γιορτάζει πρώτα στο πνευματικό τραπέζι της Θείας Λειτουργίας και έπειτα ξέρει να στρώνει τραπέζι γιορτινό, απλό και συνάμα λιτό, αρχοντικό και συνάμα φιλόξενο, έτσι που να χαιρόμαστε με τα υλικά αγαθά, χωρίς όμως ποτέ να γινόμαστε δούλοι τους. Αυτοί μας όμως την παράδοση, πολλοί σήμερα την υποτιμούν, την ξεπουλούν, την απεμπολούν. Ανυποψίαστοι, γονατισμένοι από τη ζωή, γυμνοί, παρέμειναν όσοι γιορτάζουν Χριστούγεννα, ενώ στελούσαν μόνο τα σπίτια τους, τους δρόμους, τις πόλεις, ενώ χαζεύουν απλώς βιτρίνες, ενώ ξενυχτούν σε ρεβεγιόν μαζικής απρόσωπης διασκέδασης, μακριά από την Εκκλησία, για το καλό του χρόνου, δίχως την προσδοκία του αύριο, αφήνοντας τα Χριστούγεννα χωρίς Χριστό και τη ζωή χωρίς αληθινή ελπίδα, χωρίς την όντως ζωή. Επιτρέψτε μας να κλείσουμε τις αφηγηματικές αναφορές μας με ένα τμήμα από το χριστουγεννιάτικο διήγημα του Παπαδιαμάντη στο Χριστό στο κάστρο. Ο Παπαφραγκούλης και η συνοδεία του φτάσαντες εισήλθον τέλος εις των ναών του Χριστού και η καρδία των αισθάνθη θάλπος και γλυκύτητα άφατον. Ο ιερεύς εψιθύρισε με την δομήχου συγκινήσεως το εισελεύσω μες στον οίκο σου, ενώ οι γυναίκες ήναπταν επιμελώς τα κανδύλια και ήναψαν μέγα πλήθος κυρίων εις δύο μανουάλια και παρεσκεύασαν μεγάλη πυράν με ξύλα ξηρά και κλάδους εις το προάβλιο του ναού και γέμισαν άνθρακα στο μέγα πύραυνον το σωζόμενον εντός του Ιερού Βήματος και έκλεισαν το πύραυνον εν το μέσο του ναού, ρίψασε άφθονον λίβανον εις τους άνθρακας και ως φράνθη Κύριος ο Θεός ως μην ευωδίας. Έλαμψε δε τότε ο ναός όλος και ίστραψεν επάνω στον θόλωρο Παντοκράτορ με τη μεγάλη και επιβλητική μορφή και κτηνοβόλησε το επίχρυσον και λειτουργημένον με μυρίας γλυφάς τέμπλων, με τας περικαλείς της αρίστης βυζαντινής τέχνης εικόνας του, με την μεγάλη εικόνα της γεννήσεως, όπου η Παρθένος καθέζεται τα χερουβίμ μιμουμένη, όπου Θεσπεσίος μαρμέρουσε μορφέ του Θείου Βρέφους και της αμόμου λεχούς, όπου ζωντανέ παρίστανται όψη των αγγέλων, των μάγων, των ποιμένων, όπου νομίζει της ότι στήλβει ο Χρυσός, ευωδιάζει ο Λίβανος, βαλσαμώνει η Σμύρνα, και όπου έως αν η γραφική ελάλη φαντάζεται της επί μία στιγμή ότι ακούει το δόξα υψής της Θεό. Αλλά ότι ο ιερεύς εξελθών έψαλε το δεύτερο είδωμα εν πιστή που εγεννήθη ο Χριστός, τότε οι μορφέ των Αγίων εφάνισαν ως να εφεδρύνθησαν εις τους τοίχους. Ακολουθήσαμε λοιπόν εν θαοδέμιο αστήρ, και ο κ. Αλεξανδρής ενθουσιών έλαβε την υψηλή καλάμην και έσυσε τον πολυέλαιον με τας λαμπάδας όλας ανημένας. Άγγελοι ευνούσιοι κατά παύστος εκεί, και εισίστη ο ναός όλος από την βροντώδη φωνή του Παπαφραγκούλη με τα πάθους ψάλλοντος. Δόξα εν υψίστης, λέγοντες το σήμερον εν σπηλαίο τευθέντη.
και οι άγγελοι ζωγραφιστοί υπερικυκλούνται στον Παντοκράτορα, άνω των φόλων, έτεινον το ους, αναγνωρίσαντες οικείων αυτής των ύμνων. Ευχόμαστε ειλικρινά από τα βάθη της καρδιάς μας, έτσι όλοι αξιωνόμαστε από το Θεό και τόσο λαμπρά να γιορτάζουμε τα Χριστούγεννα, τα Θεοφάνεια και όλη μας τη ζωή, έχοντας στο κέντρο της καρδιάς μας το σωτήρα και λυτρωτή Κύριό μας Ιησού Χριστό. Να τον υποδεχόμαστε με το θαυμασμό της Παναγίας, με την αγάπη του Ιωσήφ, με την απλότητα των ποιμένων, με την προσμονή των μάγων, με τη χαρά των αγγέλων. Θα ακολουθήσει η χοροδία από τις ενοριακές συντροφιές. Χριστός ετέχθη αληθώς, δεύτε είδομεν πιστή, επεσκέψωτο ημάς. Ύμνη Χριστουγέννων. Fra
κορίτσι με τα σπίρτα. Τραγούδι χριστουγεννιάτικο.